Η ιστορία της ελαιοκαλλιέργειας στην Κεφαλονιά δεν είναι τυχαία, είναι το αποτέλεσμα αιώνων, ιστορικών ανακατατάξεων, γεωγραφικού αναγλύφου και ανθρώπινου μόχθου. Ιστορικά, αναφέρεται από την εποχή του Οδυσσέα. Κατά την περίοδο της Ενετοκρατίας, η γαληνοτάτη δημοκρατία της Βενετίας εφάρμοσε μια αυστηρά σχεδιασμένη αγροτική πολιτική στα Επτάνησα. Ενώ η Κέρκυρα και η Ζάκυνθος επιλέχθηκαν και επιδοτήθηκαν συστηματικά για τη μονοκαλλιέργεια της ελιάς, ώστε να τροφοδοτούν τη Βενετία με ελαιόλαδο, το οποίο έκαιγε στους φανοστάτες τους δρόμους και στα σπίτια για φωτισμό, η Κεφαλονιά ακολούθησε διαφορετικό δρόμο. Το έντονα ορεινό και επιβλητικό ανάγλυφο του νησιού, με τις απότομες πλαγιές και τα σβεστολιθικά εδάφη, όθησε τους Ενετούς να προκριθεί εδώ η αμπελοκαλλιέργεια. Η ελιά παρέμεινε για αιώνες διασπαρμένη, προστατεύοντας το έδαφος από τη διάβρωση και καλύπτοντας κυρίως τις ανάγκες των τοπικών οικοκυριών. Αυτή η ιστορική ιδιαιτερότητα διαμόρφωσε ένα μοναδικό ελαιόνα, πλούσιο σε μικροκλίματα και σπάνιες τοπικές ποικιλίες. Στην καρδιά του νησιού, στην έφορη κοιλάδα των Ομαλών και γύρω από το ιστορικό μοναστήρι του Αγίου Γερασίμου, συναντάμε τη Μουζοελιά. Πρόκειται για μια υπεραιωνόβια, αυτόχθονη ποικιλία της Κεφαλονιάς, απόλυτα προσαρμοσμένη στο ιδιαίτερο μικροκλίμα της περιοχής. Η Μουζοελιά παράγει έναν καρπό μεσαίου μεγέθους, εξαιρετικά ανθεκτικό στις χαμηλές θερμοκρασίες του οροπεδίου. Το ελαιόλαδό της χαρακτηρίζεται από σύνθετο αρωματικό προφίλ, με νότες φρέσκου χόρτου και άγριων βοτάνων και χαρακτηριστικό βουτυρένιο χρώμα. Στις αρχές του 20ου αιώνα, η παλιά Γεωργική Σχολή Αργοστολίου, ένα ίδρυμα που καθόρισε τον αγροτικό εξυγχρονισμό του νησιού, ανέλαβε μια πρωτοποριακή πρωτοβουλία. Εισήγαγε στην Κεφαλονιά τη μαυροελιά. Ο στόχος των γεωπόνων της σχολής ήταν να διευρύνουν την καλλιεργητική και συλλεκτική περίοδο. Η μαυροελιά, ως πρώιμη ποικιλία με σκούρο, σχεδόν μαύρο καρπό κατά την πλήρη ορίμανση, επέτρεψε στους παραγωγούς να επεκτείνουν τη συγκομιδή από τους πρώτους μήνες του φθινόπορου, εξασφαλίζοντας σταθερή παραγωγή και υψηλές τρεματικές αποδόσεις σε λάδι με λεπτό σώμα. Η δομή του κεφαλονίτικου ελαιόνα άλλαξε δραματικά στο δεύτερο μισό του 20ου αιώνα, μέσα από δύο μεγάλους ιστορικούς σταθμούς. Αμέσως μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και τις καταστροφές που υπέστη η τοπική οικονομία, εντάχθηκε συστηματικά στο νησί η ποικιλία Θιακή, προερχόμενη από τη γειτονική Ιθάκη. Η Θιακή αποδείχθηκε ιδανική για τα φτωχά, ξερικά και πετρώδη εδάφη της Κεφαλονιάς. Είναι μια ποικιλία μέτρια ζωηρότητας, με εξαιρετική αντοχή στη ξηρασία, που δίνει ελαιόλαδο ισορροπημένο, γλυκόπιωτο και εξαιρετικά πλούσιο σε αντιοξυδωτικά. Λίγες δεκαετίες αργότερα, η κατάρρευση του εμπορίου της μαύρης σταφίδας οδήγησε στην αποψήλωση των ιστορικών σταφιδάμπελων του νησιού. Η εγκατάλειψη της σταφιδοκαλλιέργειας δημιούργησε την ανάγκη για μια νέα, δυναμική καλλιέργεια. Έτσι εισήχθη μαζικά η Κορονέικη, η βασίλισσα των ελληνικών ελαιοποιήσιμων ποικιλιών. Η Κορονέικη προσαρμόστηκε εντυπωσιακά στα παραθαλάσσια και παιδινά τμήματα της Κεφαλονιάς, κυρίως στην περιοχή της Παλικής. Με μικρό καρπό αλλά τεράστια περιεκτικότητα σε ελαιόλαδο, η Κορονέικη προσέφερε στο κεφαλονίτικο λάδι αυτό που του έλειπε: υψηλή συγκέντρωση πολυφενολών, ζωντανό πράσινο χρώμα, έντονο φρουτώδες άρωμα και τη χαρακτηριστική πιπεράτη επίγευση. Όμως, η επίτευξη ενός εξαιρετικού καρπού δεν είναι εύκολη υπόθεση. Πριν ο καρπός φτάσει στην είσοδο του ελαιοτριβίου Λιόχαρης, ο ελαιοπαραγωγός δίνει μια καθημερινή, επίπονη μάχη στο χωράφι απέναντι στις εντομολογικές και μυκητολογικές ασθένειες. Ο μεγαλύτερος εχθρός της ελιάς είναι ο δάκος, ένα έντομο που οτοκεί μέσα στη σάρκα του καρπού. Αν ο δάκος δεν αντιμετωπιστεί έγκαιρα και βιολογικά, οι προνύμφες του καταστρέφουν τον καρπό, προκαλώντας κατακόρυφη αύξηση της οξύτητας και αλλίωση των οργανοληπτικών χαρακτηριστικών του λαδιού. Παράλληλα, οι μυκητολογικές ασθένειες, όπως το κυκλοκόνιο, που προσβάλλει τα φύλλα προκαλώντας φυλλόπτωση, και το γλιοσπόριο, απειλούν απευθείας τη σύψη του καρπού σε συνθήκες υψηλής υγρασίας. Ο σύγχρονος κεφαλονίτης παραγωγός καλείται να ισορροπήσει ανάμεσα στην παράδοση και τη γεωπονική επιστήμη.
Με συνεχή παρακολούθηση, προληπτικές καλλιεργητικές φροντίδες, σωστό κλάδεμα για τον αερισμό της κόμης του δέντρου και φυσικές μεθόδους προστασίας, διατηρεί τον καρπό απόλυτα υγιή, έως την ημέρα της συγκομιδής. Αυτός ο αδιάκοπος αγώνας στο χωράφι είναι η πρώτη και σημαντικότερη εγγύηση, ώστε το ελαιοτριβείο μας να παραλάβει μια πρώτη ύλη απαλλαγμένη από ελαττώματα.